είναι λίγο δύσκολο για μένα σήμερα συναισθηματικά, πραγματικά, να τιμήσουμε τους νεκρούς μας. Ο χρόνος που μου έχει δοθεί είναι μικρός, αλλά ένα μικρό πρόβλημα στο μάτι μου θα ζητούσα 5 λεπτά παραπάνω στην την ετοπιότητα. Σήμερα για άλλη μια χρονιά είμαστε εδώ για να τιμήσουμε με το μνημόσυνο τη μνήμη και τις ψυχές των τραγικών θυμάτων ενός από τα μεγαλύτερα εγκλήματα που έγιναν στην Πελοπόννησο. Το μνημόσυνο αυτό έγινε, επαναλαμβάνεται, τα τελευταία 79 χρόνια. Επαναλαμβάνω, τα τελευταία 79 χρόνια. Είναι αυτό, λειτουργία για τις ψυχές των θυμάτων και στη μνήμη τους. Ζητώ συγγνώμη για το συναίσθημα, να χαιρετήσω τον αγαπητό Πάτερ Στέφανο, τη Δήμαρχο. Εγώ θα πω με λίγα άλλα ενικαλίας. Την Πρόεδρο του Συλλόγου Εν Αθήνες με λίγα λέω, κύριε Βουλευτά. Να πούμε ανοιχτά, καθαρά, αληθινά. Ήταν μια σφαγή, μια γενοκτονία. Εδώ στην τραγική πήγαδα που είμαστε σήμερα, δεν είναι γιορτή, αλλά μια εκδήλωση αγάπης προς τους νεκρούς μας, για να θυμηθούμε τι έγινε εδώ, το μαύρο Σεπτέμβριο του 1944. Δεν είναι πολιτική συνάντηση εκδήλωση. Δεν είναι όμως ούτε γιορτή μίσους, όπως αποκαλούν μερικοί το μνημόσυνο. Ίσως από αισθήματα ενοχής για το ανοσιούργημα που έγινε εδώ το Σεπτέμβριο του 1944. Είναι απαράδεκτο να προσπαθούν οι θύτες να επιβάλλουν τη λύθη των θυμάτων και του εγκλήματος με ψεύδι, συκοφαντίες και ύβρις. Δεν μπορούν να ζητούν τη λύθη μας. Εκείνες τις ημέρες που ο ελληνισμός ξέφυγε από το σκότος μιας τριπλής ξενικής κατοχής, όμως μια μειονότητα ιδεολογικά αγκυλωμένη στις πιο καταχθόνιες προσεγγίσεις της ανθρωπότητας έφερνε τα μαρτύρια της κολάσεως. Το γεγονός από λάθη, αλλά κυρίως από το υπέρμετρο πολιτικό πάθος και την εγκληματικότητα μερικών που τότε βρέθηκαν σε θέσεις δύναμης και ευθύνης, χάθηκαν εδώ χιλιάδες αθώες υπάρξεις, νέοι με μέλλον και σίγουρη προσφορά στον τόπο τους και την Ελλάδα. Επιστήμονες και επιχειρηματίες απαραίτητοι για την ομαλή λειτουργία της τοπικής κοινωνίας, παραβλέπεται τελείως από τα στρατιωτικά ηττημένους του ελληνικού εμφυλίου. Εκτός κειμένου. Δεν ήταν εμφύλιος. Εμφύλιος έγινε στην Ισπανία. Εδώ αυτοί ήταν ξένοι. Δεν ήταν με το ελληνικό κράτος, το οποίο δεν υπήρχε εδώ. Ήταν τρομοκρατία. Τα θύματα του Μελιγαλά που τιμώνται, βεβαίως δέχομαι το ελληνικό κράτος να το θεωρεί εμφύλιο. Αλλά δεν είναι έτσι στα ελληνικά, στην ελληνική γλώσσα. Είναι αθώοι. Όχι μόνο το λέω και το αναφέρω, αλλά το εννοώ απόλυτα, αφού στη συντριπτική του πλειοψηφία ήταν νέοι χωρίς καμία συμμετοχή σε εγκληματικές πράξεις, αλλά και τα οποία παραπτώματα κάποιων ολίγων οφείλουμε να τα συγχωρέσουμε από τη στιγμή που εκτελέστηκαν χωρίς να δικαστούν όντως εχμάλωτοι των δολοφόνων τους. Ο κομμουνισμός στην Ελλάδα γεννήθηκε μέσα στο κλίμα της προδοσίας του ελληνισμού στη Μικρά Ασία και στη Μακεδονία, όπου οι θέσεις τους συνέβηταν με τα γνωστά ξένα συμφέροντα. Έλαβαν μέτρα είτε από την κυβέρνηση Βενιζέλου και μεταξά με την περιθωριοποίηση του ΚΚΕ, το οποίο κόμμα εκτελούσε πιστά τις εντολές της Μόσχας, πρώτα από τον Λένιν και μετά από τον Στάλιν. Εκτός κειμένου, η Μικρά Ασία και ο Ανταρτοπόλεμος ήταν ό,τι χειρότερο συνέβη στην πατρίδα μας στον 20ο αιώνα. Δεν υπάρχει καμία αντικομμουνιστική θέση. Δεν υπάρχει στην Ευρώπη κομμουνισμός. Μόνο στην Ελλάδα υπάρχει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Σήμερα έχουμε όλα τα στοιχεία στη διάθεσή μας που αποκαλύπτονται όλα για εκείνα τα χρόνια. Δυστυχώς η προπαγάνδα τους όμως λέει άλλα μέχρι και σήμερα.
Δεν ευθύνονται μόνο αυτοί, αλλά θα τα πούμε καλύτερα σε λίγο. Στην καταρχή ο κομμουνισμός βρήκε την ευκαιρία να εκμεταλλευτεί τη δύναμη, την αντοχή, την υπομονή, την επιμονή, το κουράγιο, την ελπίδα και το πνεύμα αντίστασης των Ελλήνων. Η κατοχή είναι μια χαόδηση, ταραχώδης, ταραγμένη περίοδος μεγάλης διάρκειας, όπου εκτός από τον πατριωτισμό υπήρχε και ο πολιτικός τυχοδιοκτισμός, η διχόνοια, η βία και η εγκληματικότητα, αλλά πάνω απ' όλα ειδικά το πολιτικό θράσος μιας μικρής μειοψηφίας που ενώ στον πόλεμο είχε συνταχθεί με τους εχθρούς της πατρίδας, μετά θέλησε να χρησιμοποιήσει την αντίσταση ως δούριο ύπο για βίαιη πολιτική επικράτηση. Υπάρχουν άνθρωποι με ιδέες που θέλουν να πραγματοποιήσουν τα σκοτεινά τους σχέδια, που διακρίνονται προσπαθώντας να επιβάλλουν την εκμετάλλευση της εθνικής αντίστασης κατά των κατακτητών. Έτσι, με ομάδες και με τις χρησιμοποίησεις επιθέτων που ξεγελούσαν, όπως εθνικός, ελληνισμός, είχαν μεταφέρει να παρασύρουν πολλές χιλιάδες Έλληνες στο ΕΑΜ Ελλάς όπλα. Άρχισε λοιπόν να κυριαρχεί αστικά κέντρα και ύπαιθρο, αξιοποιώντας άρεστα τους κανόνες της νομοτικότητας, στους οποίους είχε εκπαιδεύσει τα μέλη του. Όταν λοιπόν έβλεπαν πώς καταλήγει ο πόλεμος, τότε αποκαλύπτεται και ασκίζει να θέλει να διαλύσει όλες τις άλλες πατριωτικές αντιστάσεις και δυνάμεις του τόπου. Τα κείμενά μας δεν περιέχουν καμία ιστορική ανακρίβεια. Η μάχη του Μελιγαλά δεν έγινε ανάμεσα στον Ελλάς αντιστασιακό στρατό του ΕΑΜ και τα τάγματα ασφαλείας. Ο Ελλάς και το ΕΑΜ δεν ήσαν αντιστασιακές οργανώσεις, αλλά ταξικές κομματικές οργανώσεις εξαρτώμενες από το ΚΚΕ. Τα ονόματά τους περιείχαν καταλήλως επιλεγμένες λέξεις, εθνικός, απελευθερωτικός μέτωπο, και έτσι εξαπάτησαν στην αρχή και πολλούς πατριώτες που τους πλαισίωναν ενώ δεν είχαν καμία σχέση με την κομμουνιστική ιδεολογία. Στόχος του ΕΑΜ Ελλάς και του ΚΚΕ είχε τον έλεγχο. Δεν ήταν η αντίσταση στους Γερμανούς, αλλά η κατάληψη της εξουσίας μετά την απαχώρησή τους. Και αυτή είναι η αλήθεια. Το ΕΑΜ Ελλάς ήταν εναντίον της ύπαρξης των πατριωτικών οργανώσεων που είχαν συγκροτήσει αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Το 1943-1944 στράφησαν με φανατισμό και πάθος εναντίον τους, φωνεύοντας πολλούς αξιωματικούς και τους αντάτρελους. Περισσότερη γνωστή είναι η περίπτωση του συνταγματάρχη Δημητρίου Ψαρού, αρχηγού του 5ου 402ου Συντάγματος Ευζώνων, τον οποίο δολοφόνησαν, μαζί με πλέον τον 104ο του στις 16 Απριλίου του 1944, ημέρα του Αγίου Πάσχα. Στην Πελοπόννησο την ίδια τύχη είχε νωρίτερα το φθινόπωρο του 1943 η οργάνωση ελληνικών στρατός και ο επικεφαλής της, ο ταγματάρχης Χρήστος Χαραγάλιος, στην Παλαιοχώρα, στη Μικρή Μαντίνια, και ο Ήλαγος Τηλέμαχος Δρατάκος. Χρησιμοποιούσαν όλες τις σφαγές του Ελλάς και τις όπλες της Ευδόνημα στην κατοχή για να διαφύγουν την τιμωρία των εγκλημάτων τους. Η Πελοπόννησος ήταν γεμάτη καπετάν ατρόμητους, οι οποίοι αντί να πολεμούν τους Γερμανούς έσφαζαν γυναικόπαιδα από το φθινόπωρο του 1943. Ο Νίκος Μπελογιάννης είναι υπεύθυνος για ό,τι αιματοκύλησε την Πελοπόννησο ως ηθικός υπεύθυνος χιλιάδων εγκλημάτων την περίοδο 43-44 που έδρασε εκεί. Αν αυτό δεν είναι προτζολή της μνήμης των θυμάτων, τι είναι? Ο άνθρωπος με τον Γαρίφαλο είναι φίλου. Έγινε βιβλίο. Με χρήματα του ελληνικού κράτους, ο τότε πρόεδρος της Ελληνικής Βουλής έφτιαξε το μαυσολείο στην Αμαλιάδα. Να το χαίρονται. Ο Νίκος Μπελογιάννης είναι ο υπεύθυνος στην Πελοπόννησο για την οικογενειακή ευθύνη. Ο πατέρας, εντός εισαγωγικών αντιδραστικός, όχι κομμουνιστής πάτερ, και ο γιος και η υπόλοιπη οικογένεια. Στην καρδιά της κατοχής του 1943 έχουμε την εμφάνιση του κατοχικού εμφυλίου. Όλες οι δυνάμεις, οι αντιστασιακές, οι μη κομμουνιστικές εξοντώνονται όλες. Το γιατί να μην κάνω διάλογο, γιατί ήθελαν με δεύτερο σκοπό να επικρατήσουν και να πάρουν την εξουσία στην Ελλάδα, να την κάνουν κομμουνιστική. Ό,τι έγινε μετά την νίκη και την είσοδο του Ελλάς στο Μελιγαλά την Παρασκευή 15 Σεπτεμβρίου του 1944 υπάρχει βαθμός σύγκρισης που ακολούθησαν σε βιότητες, Λαοδικία, εκτελέσεις οπλιτών και αμάχων, Άγιο Πριάτισκο κτλ. Ούτε μετά τις μάχες στον Πύργο και της Καλαμάτας
συγκρίνονται αυτά τα πράγματα. Η τιμή, η πολυψία, η περιουσία και η ζωή χιλιάδων αθώων ψυχών που είχαν συγκεντρωθεί στην πόλη με ό,τι πολύτιμο είχαν λόγω του φόβου που κυριαρχούσαν πλέον στην απόλυτη δικαιοσία των νικητών και των φίλων τους. Στο Μελιγαλά υπήρχε ο Βελουχιώτης και ξέρουμε και πού κοιμήθηκε. Υπήρχε ο Αχιλλέας Μπλάνας, γραμματέας του ΚΚΕ Πελοποννήσου. Υπήρχε ο Ακρίτας, Γιάννης Φράγκος. Ο Ρίωνας, Γιάννης Μιχαλόπουλος. Ο Κουλαμπάς και δεκάδες μόνιμοι αξιωματικοί του Ελλάς και οι λοιποί ηγέτες του Ελλάς ΚΚΕ που ήταν παρόντες, όχι μόνο δεν προσπάθησαν να παρεύουν, αλλά είναι αυτοί που έδωσαν τη διαταγή και οργάνωσαν το έγκλημα που ακολούθησε. Δημιούργησαν, θα πω και εκτός κειμένου για να μην σας κουράζω, δημιούργησαν μία επιτροπή εκτελέσεων, αποτελούμενη, ακούστε τα ονόματα, Στυλιανό Διακουμογιανόπουλο, Βασίλειο Μπράβο, Ιωάννη Καραμούζη, Ευστάθιο Καναβό, Πανταζή Φράγκο, Τάκη Δορκοφίκη, για να διαχειριστεί την υπόθεση των εκτελέσεων. Εάν έχετε αντίρρηση, πηγαίνετε στο βιβλίο Νίκου Ζερβί, σελίδα 216, να το διαπιστώσετε. Κατακίδη πρέπει να τονιστεί πάλι ότι ο λαός που δεν γνωρίζει το παρελθόν του δεν έχει μέλλον. Όσα έγραψα και θα συνεχίσω να το κάνω, με το χέρι στην καρδιά και στην ψυχή, δεν αποτελούν αναμοχεύσεις παθών και εμφύλιο πολεμικής διάθεσης. Αντίθετα, πρόκειται για μια προσπάθεια με την ελπίδα μήπως έστω και τώρα οι απόγονοι των δραστών της Πηγάδας αντιληφθούν τα οδυνηρά και καταστροφικά σφάλματα των πατεράδων και των παππούδων τους και μεταβούν στον τόπο του εγκλήματος και του μαρτυρίου, κλείνουν ευλαβικά τον γόνι, ζητώντας συγχώρεση από τις ψυχές των σαγιαστέντων και πούνε ένα μεγάλο συγγνώμη από εμάς, τους απογόνους των θυμάτων, ώστε έτσι να επέλθει μια ειλικρινής προσέγγιση και συμφιλίωση για το καλό της πατρίδος μας. Έτσι αρχίζει το έργο της Πολιτικής Επιτροπής που δημιουργήθηκε από τα 6 άτομα που έχουν επιλεγεί και έχουμε αναφέρει. Είναι αλήθεια ότι από τα 6 άτομα ο πιο χειρότερος ήταν αυτός από την Πύλο, ο οποίος δεν ήθελε κανέναν ζωντανό. Από τους 6 είναι 2 οι οποίοι ήρθαν σε σύγκρουση, ότι φάνηκαν λίγο πιο καλοί, λίγο καλύτεροι στην επιλογή της σφαγής της γενοκτονίας των 5 ημερών. Αλλά αυτό δεν τους δικαιολογεί με τίποτα, διότι και να απεσύρθηκαν από την Επιτροπή ήταν εκεί. Εύχομαι στο μέλλον να ασχοληθώ με λεπτομέρειες για τις 5 ημέρες της γενοκτονίας. Δεν θα σταθώ με λεπτομέρειες σήμερα, παρότι υπάρχουν για θέμα χρόνου, τι έγινε στο Πεζεσθένη στις 15 Σεπτεμβρίου και τι έγινε από τις 16 μέχρι τις 20 Σεπτεμβρίου, όταν τριάδες, τετράδες, γυμνοί, με το Σταυρακάκι, ξυπόλυτοι, ρακέντητοι, πεινασμένοι νηστικοί, ο πατέρας μου μέσα σε αυτό το πράγμα περνούσαν. Αλλά τι κάνανε οι πονηροί, οι ψευτοπονηροί κομμουνιστές? Δεν πέρασαν από τον κεντρικό δρόμο, πήγαν από πίσω από τον δρόμο που έχει το όνομα τώρα του δολοφονημένου καθηγητή με το γιο του Τσίτουρα. Βγήκαν στα Νηφορέικα, Κανελοπλέικα, πήγαν κάτω αριστερά στα Παυλοπέικα, Κουτρουμπέικα, φτάσανε στα Στουπέικα και ανέβηκαν τότε την Ανηφόρα και φτάσανε στο σπίτι του Κωστάκη του Μαγιάτη. Και από εκεί συνέχισαν.
Γιατί εκεί δεν μπορούσαν να πάνε οι εθελοντές να φωνάζουν θάνατο, θάνατο, θάνατο. Και φτάσανε, και φτάσανε εδώ. Σημειωτέων, τριάδες, τετράδες, όποιος δεν μπορούσε να προχωρήσει, τον σκότωναν και ταυτόχρονα δεν τον σκότωναν, δεν σκότωναν όπως οι Γερμανοί με το όπλο. Έσφαζαν με διάφορα αντικείμενα. Έτσι ήταν μαθημένοι. Δηλαδή η πολιτική παραφροσύνη και η εθνική διχόνοια που οδήγησαν στο έγκλημα του Μελιγαλά δεν έγινε μάθημα και χτυπητό παράδειγμα προς αποφυγή. Τα 5 ατελείωτα 24 ώρα της σφαγής στην πηγάδα, πολλοί έστρεψαν αλλού τα μάτια τους για να μην δουν. Οι φυσικοί και πολιτικοί απόγονοι των δολοφόνων τα στρέφουν ακόμα μακριά, αρνούμενοι να παραδεχτούν το μεγάλο έγκλημα. Η παραποίηση του εγκλήματος στην αριστερή ιστοριογραφία είναι απίστευτη. Έχω επιλέξει ένα απόσπασμα από κάποιον που γράφει, έχει φύγει από τη ζωή, εγώ θα πω το όνομα, ο οποίος τόλμησε να πει ότι ο Κλάρας την υπόθεση Μαραθέα την ξεχνούν, δεν ήταν στο Μελιγαλά. Και τους απαντάμε. Όχι μόνο ήταν, ξέρουμε πού κοιμήθηκε στην καταγορά και αμέσως μετά πήγε στη Μερόπη και μαζί με τους μαυροσκούφιδες, εκτός κειμένου, σκότωσε 32 αξιωματικούς του ελληνικού στρατού που είχαν πολεμήσει στην Αλβανία και τους έθαψαν, όταν λέω σκότωσε, σφάγιασαν, κατακρεούλησαν, μην μπερδευόμαστε, και τους έβαλαν στο πηγάδι του Ανδριανόπουλου. Ο Θανάσης ο Δρούτσας με βοήθησε το 17 και το βρήκαμε. Εκεί ο Δήμος Μελιγαλά, συγγνώμη για αυτό που λέω, η Γαλλία, εντάξει, αυτή είναι η πολιτική, πρέπει εκεί να χτίσει ένα μνημείο. Το σημείο Θανάση το ξέρουμε. Ήσουν παρόν. Το έχουν χώσει τώρα το πηγάδι. Οπότε να τα κάνει. Λοιπόν, υπάρχει και κάτι άλλο και θα τελειώσω, γιατί δεν θέλω να κουράσω. Δεν λέτε και τι σκότωσαν, Υπήρχε και ένας από εδώ κοντά. Είναι ο Βασιλάκης ο Κρεφτόγεννης, ο οποίος έχει γράψει βιβλίο και αναφέρει όπως τάζησα ο τίτλος του βιβλίου του. Μα δεν του ζήτησε κανένα να γίνει ιστορικός για να γράψει τι είδε και να κρίνει, αφού λέει ότι μπήκε από τους πρώτους στο Μελιγαλά μετά τη μάχη και μάλιστα παρέμεινε εδώ και δεν ακολούθησε τον Ελλάσου Γαραλιάνος. Άνθρωπος να ήταν αρκεί. Όπως ήταν και κάτι άλλο που μας έκανε εντύπωση διαβάζοντας το βιβλίο του περίφημου Βασίλικα, όπως τον αποκαλούσαν στο Αντάρτικο, ο οποίος ήταν παρόν στη δίκη της Νίτσας της Ρούκα από την Καλλιρόη του Μπούγα, επειδή αντιστάθηκε στις ορέξεις του καπετάνιου Κώστα Κανελόπουλου. Η κοπέλα την φάγιασαν και αποδείχτηκε μετέπειτα από εξετάσεις ότι ήταν Παρθένα. Ότι είχε σχέσεις με Ιταλούς, επειδή ήξερε την Ιταλική γλώσσα και ήταν διερμηνέας τους. Εμείς γνωρίζουμε περισσότερες λεπτομέρειες για την Νίτσα. Οι κομμουνιστές δεν είδαν και δεν άκουσαν τίποτα για τα δικά τους φρικτά εγκλήματα, όχι μόνο για την πηγάδα του Μελιγαλά, αλλά για την κόκκινη τρομοκρατία του 43-44, όπου όλοι φοβόντουσαν. Δεν θα καθίσω να μιλήσω για τα τάγματα ασφαλείας και γιατί έγιναν και πώς έγιναν. Έχουν μιλήσει τόσα χρόνια, 79 χρόνια. Αλλά πώς είναι δυνατόν ο Μελιγαλάς
τότε 3.000 άνθρωποι, ψυχές να βρεθεί με 10.000. Τι φοβήθηκαν αυτές οι 7.000? Γιατί ήρθαν στο Μελιγαλά? Τι φοβήθηκαν? Τις σφαγές. Ο Μελιγαλάς δεν είχε σπίτια, δεν είχε κουτάλια να φάει, δεν είχε κατσαρόλες, δεν είχε τίποτα. Και κάποια στιγμή ένας αντάρτης, ανεβαίνοντας από την κάτω αγορά επάνω το δρόμο, εκεί περίπου στα Λατζουνέικα, σκοτώνει έναν κακόμοιρο και του παίρνει τα παπούτσα και τα φοράει. Και τον βλέπει ο καπετάν Κώστας Κανελόπλος από του Μπούγα και του λέει τι κάνεις εκεί, και μπαμ μπαμ τον καθαρίζει. Για τον Πελογιάννη σας είπα. Υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο πρέπει να έχετε όλοι. Είναι οι ματωμένες μνήμες ενός εξαίρετου συγγραφέα και δάσκαλός μου, του Γιάννη του Μπουγά, που του είπε ένας Μελιγαλαίος στην καταγορά που ο πατέρας του είχε τότε μια ταβέρνα, ένα φούρνο, ένα μπακάλικο, και πάνω έμενε ο Γερμανός αρχηγός της γερμανικής φρουράς που γνώριζε αυτές τα ελληνικά. Και λέει ο γιος αυτού του ανθρώπου στον Γιάννη Μπουγά: είδα με αγάπη και θαυμασμό τον καπετάνιο Κώστα Κανελόπλο επάνω σε ένα άλογο να βαδίζει στο ύψος που είναι το νοσοκομείο. Ο Κανελόπλος έτρεχε με το αλογό του στους δρόμους του Μελιγαλά και ανάμεσα στο εκμαλό τους, στο Πεδεσένι, και μοίραζε καβάλα αυτόματη δικαιοσύνη. Αλλά λιβανίζεται ως ήρωας της αντίστασης. Στον Πέρδικα πρόσφατα έστησαν πρωτομή στο χωριό του, παρότι όλοι οι ιστοριογράφοι του φαίνονται ότι γνωρίζουν τη φρικιαστική δράση στη Μεσσηνία και τη συγκαλύπτουν. Ποτέ δεν αναφέρουν ούτε καν την παρουσία τους στις μάχες του Μελιγαλά και των Γαραλιάνων ή τα γεγονότα της Σπήλου. Καταφεύγουν στη συγκάλυψη, όπως ακριβώς για τον Βελουχιώτη και τον Πελογιάννη, που αποκρύπτουν την παρουσία τους στο Μελιγαλά. Το φοβούνται όλοι. Το τρέμουν όλοι. Γιατί όμως? Γιατί? Αν καλέσουμε του χρόνου και απευθύνουμε στους φίλους πάλι τον αξιόλογο Γιάννη Μπουγά, θα μας το πει. Επιμένω και το ξαναλέω ότι στην πηγάδα του Μελιγαλά έγινε ομαδική σφαγή από το ΕΑΜ Ελλάς Κουκουέ όπλα που φέρνει το χαρακτήρα γενοκτονίας κατά των πολεμιστών εχμαλώτων, αμάχων, αθώων πολιτών, ακόμα και παιδιών. Πρέπει επομένως κάποτε να κλείσουν μια για πάντα τα βέβαια στόματα και να πάψουν οριστικά οι ψεύδες, δόλιες ή ενίοτε και οι αφελείς γραφίδες να εκφέρνουν και να αποτυπώνουν ψεύδι και συκοφαντίες διαφόρων επιστρατευμένων καλοθελητών, συχνά, οι οποίοι με δόλιο τρόπο τεχνιέντος και με περισσή υποκρισία επιχειρούν να κακοποιήσουν και να αναστρέψουν την αλήθεια για την πηγάδα του Μελιγαλά. Η πηγάδα του Μελιγαλά όντως υπήρξε και είναι τόπος εγκλήματος και μαρτυρίου, τάφος ομαδικός δολοφονημένων εκτελεστέντων, και όχι ότι δεν υπήρχε η πηγάδα. Αναφέρεται και αυτό, λέγεται και αυτό μέχρι σήμερα. Λέγεται, δεν υπάρχει. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Στη λεγόμενη πηγάδα, ακούστε, στη λεγόμενη πηγάδα, πατέρα Στέφανο, λοιπόν, θα σταθώ στον επίλογο, να τελειώσω. Αλλά πριν τον επίλογο, έχω εδώ με το γραφικό χαρακτήρα
του παππού, του γιατρού. Όχι τους χρωμένους στην πηγάδα. Βρέθηκε εδώ. Είναι εδώ γραμμένο. Με το χαρακτήρα του. Το Μάρτιο του 1945, όπου είχε έρθει η ιατροδικαστική υπηρεσία, ο πατέρας της μάνας μου δηλαδή, για να βγάλουν τους νεκρούς. Τους τραβούσαν με το βίτσι, στα χείλη της πηγάδας, λέει ο παππούς, και ήρχισαν να βγάζουν ένα-ένα τα πτώματα των εκτελεστέντων. Την επόμενη μέρα πήγα εκεί. Εσείς είστε ο προϊστάμενος του συνεργείου, του λέει. Και το απαντάει αυτός. Ρε Κώστα, εδώ είσαι. Πώς βρέθηκες εδώ? Δεν με γνωρίζεις? Εγώ πλέον το απαντώ και του λέω. Στάσου. Στάσου. Θα σε θυμηθώ. Ήρθε ο Θανάσης ο Ψήμαρας. Ήταν συμφοιτητές μου, τον παππού μου. Και του λέει, ο Ψήμαρας. Ο Ψήμαρας ήταν, όχι ο άλλος, ο Καψάσκης. Ψήμαρας. Τι φρικιαστικά πράγματα είναι αυτά που έγιναν εδώ στον τόπο σας? Αυτά είναι πρωτάκουσα κακουργήματα των κομμουνιστών. Και το απαντά ο παππούς. Αυτά είναι των κομμουνιστών. Γίνεται λόγος, και τελειώνω, γίνεται λόγος μέχρι και σήμερα για τον αριθμό των νεκρών. Αγρίως σφαγιασθέντων, δολοφονημένων, εχμαλώτων. Εχμαλώτων. Δεν θέλω να πω κανένα κράτος να μην το προσβάλλω. Του είπε ο Ψημάρας ότι από την πηγάδα ήταν τα πτώματα, φαντάζομαι κάπου εδώ, 900. Πού είδαν οι κομμουνιστές ότι ήταν 400? Πού είδαν οι κομμουνιστές ότι ήταν 650 ταγματασφαλίτες, όλοι οι λοποδίτες, όλοι οι ταγματαλίτες, όλοι οι δοσύλλογοι? Οι δοσύλλογοι ήταν αλλού στην Αθήνα, οι οποίοι τώρα είναι πάμπλουτοι. 900 εδώ, 600 γύρω-γύρω, 150 στον Ιχώρη, 150 στο Σολάκι, σου Ζέζα, και πάει λέγοντας. Οι νεκροί στην πηγάδα του Μελιγαλά κυμαίνεται ο αριθμός για τους πιο αντικειμενικούς στους 1.700. Η δική μου μελέτη 10 χρόνια υπερβαίνουν το 2.200. Λοιπόν, τους έθαψαν ομαδικός διοικητικός της πηγάδας. Κωστά, και δεν ξέρω πού είναι τώρα διοικητικός αυτή τη στιγμή. Είμαι λίγο στην ασφαλτική φόρτιση. Θα αναφέρει αυτά όλα ο παππούς. Μιλάει για τους αξιωματικούς, όπου εκεί ήταν μέσα και δύο αξιωματικοί άλλοι, ο Γιώργος Κουτσούκος και ο Γιώργος Μπαλόπλος. Αυτούς που έσφαξε ο Βελουχιώτης χωρίς το μικρό φίλο. Εύχομαι να μην κατηγορηθώ. Αυτή είναι η ιστορία. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους αγαπημένους φίλους που ζήσαμε μαζί εδώ. Μεγαλώσαμε μαζί και έρχονται τώρα το 2023 και εδώ σήμερα να υπάρχει μόνο ένας βουλευτής.
Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με πονάει η αλήθεια, την οποία τη φοβούνται. Την τρέμουν. Γιατί? Γιατί είναι η αλήθεια. Και δεν δέχομαι από κανέναν, όταν υπάρχουν οικογένειες με θύματα 4 άτομα, 6, 8, εμείς 2, ότι 3 γενιές πολιτικών να λέγουν με θράσος ότι τιμούν τους αγώνες της αριστεράς. Να τους χαίρονται και να είναι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.